Από λίγο πρόεδρος της Δημοκρατίας στην εκδήλωση της ΕΔΕΚ με την ευκαιρία συμπλήρωσης 55 χρόνων από την ίδρυσή της και 20 χρόνια από την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση στο Σκαλιά Γλαντζάς. Συνδόμαστε με τον Ανδρέα Παφίτη. Ανδρέα, προανήγγειλε αποφάσεις ο πρόεδρος και για το λιμάνι και για το τερματικό στο Βασιλικό. Ακριβώς, Μιχάλη, καλησπέρα. Παραδέχθηκε ουσιαστικά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ότι ένα από τα έργα στα τα οποία ενδιαφέρεται το Κατάρ να επενδύσει είναι και το λιμάνι της Μαρίνα Λάρνακας, μετά και το ναυάγιο που έχει προκύψει με την ανάδοχο εταιρεία. Αυτό μας δήλωσε πριν από λίγο ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ενώ και για το τερματικό στο Βασιλικό είπε ότι πρέπει να κάνουμε λίγη υπομονή. Βρίσκονται σε εξέλιξη συζητήσεις τόσο σε τεχνοκρατικό όσο και σε πολιτικό επίπεδο και αν πρέπει να ανακοινωθεί κάτι, θα ανακοινωθεί. Και μάλιστα τόνισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Μιχάλη, ότι οποιασδήποτε αποφάσεις θα ληφθούν βάσει των. Σοβαρή σκέψη. Δεν είναι η επιθυμία μας, είπε, να υπάρξει τερματισμός της συνεργασίας για το Βασιλικό. Ενώ η δική μας πληροφόρηση, Μιχάλη, αναφέρει ότι θα υπάρξει μια τελευταία κρίσιμη συνάντηση τις επόμενες μέρες για το τερματικό στο Βασιλικό και είναι εκεί που ίσως καθοριστούν και τα επόμενα βήματα. Λοιπόν, Ανδρέα, μείνε μαζί μας να δούμε την δήλωση του Πρόεδρου. Η ανάπτυξη του λιμανιού Λάρνακας θα γίνει κανονικά. Αύριο υπάρχει Υπουργικό Συμβούλιο. Συζήτησα ήδη με τον Υπουργό Μεταφορών. Θα μας απασχολήσει το θέμα και προχωρούμε αμέσως με αυτό που πρέπει να γίνει. Να βγούμε σε προσφορές, να βρούμε μια εταιρεία η οποία μπορεί πραγματικά να ανταποκριθεί. Το οφείλουμε στη Λάρνακα, το οφείλουμε στους πολίτες. Αυτά τα έργα, ειδικότερα στρατηγικής σημασίας, χρειάζεται να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Και αυτοί που αναλαμβάνουν ευθύνες θα πρέπει να είναι σε θέση να ανταποκριθούν. Και το τερματικό στο Βασιλικό είναι ένα τέτοιο έργο. Και εκεί υπάρχει, φαίνεται να υπάρχει στασιμότητα, κύριε Πρόεδρε. Έχει δοθεί τελεσίγραφο στην εταιρεία. Αναμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα γεγονότα. Πέραν της συνάντησης που είχαμε τον Κινέζο πρέσβη, υπάρχουν συνεχώς διεργασίες και σε τεχνοκρατικό και σε πολιτικό επίπεδο. Λοιπόν, Ανδρέα, ο πρόεδρος σχολίασε και την κριτική που δέχεται κυρίως από τον Δημοκρατικό Συναγερμό για την παρουσία του σε προεκλογικές συγκεντρώσεις κομμάτων που συμμετέχουν στην συμπολίτευση. Κριτική η οποία ήταν έντονα το τελευταίο διάστημα, Μιχάλη, και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σημείωσε ότι είμαι πρόεδρος της Δημοκρατίας και ως πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπου με προσκαλούν, οφείλω να παρευρέθουμε, οφείλω να πηγαίνω, θέλοντας να στείλει και το μήνυμα ότι ο ρόλος του, ως θεσμικός του ρόλος, είναι υπεράνω των οποιοδήποτε κομματικών διαφορών. Και είπε και ο Δημοκρατικός Συναγερμός, αν με καλέσει, θα πάω σε εκδήλωση του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ουδέποτε έκρυψα το πολιτικό μου παρελθόν τόσο κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας. Μάλιστα, είπε και ουδέποτε έκρυψα το οπαδικό μου παρελθόν και την οπαδική μου προτίμηση, σχολιάζοντας βεβαίως και τις όποιες επικρίσεις είχαν προκύψει μετά και τον τελικό κυπέλλου. Και στείλε ξεκάθαρο μήνυμα ότι αν τον καλέσει και ο Δημοκρατικός Συναγερμός θα πάει. Και επίσης είπε ότι δεν εμπλέκομαι στην προεκλογική εκστρατεία. Τα όσα ακούγονται σύντομα θα διαψευστούν. Λοιπόν, Ανδρέα, σε ευχαριστούμε. Να δούμε την δήλωση του Πρόεδρου. Είμαι πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είμαι πρόεδρος όλων των Κυπρίων. Όπου με προσκαλούν φυσικά και θα παρευρεθώ, με προσκαλέσουν και στην εκδήλωση του Δημοκρατικού Συναγερμού θα είμαι εκεί. Εξάλλου, ποτέ δεν κρύφτηκα. Κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας ήταν ξεκάθαρη η τοποθέτησή μου, από πού προέρχομαι ιδεολογικά, τι στηρίζω ιδεολογικά, κομματικά, ποδοσφαιρικά, το είδαμε πρόσφατα, άρα δεν έχω απολύτως τίποτα να κρύψω. Όχι, φυσικά, δεν εμπλέκομαι στην προεκλογική εκστρατεία. Υπάρχουν φωνές για την τοπική αυτοδιοίκηση, κυρίως. Θα δείτε πολύ σύντομα ότι όλα αυτά που βλέπουν και το φως της δημοτικής δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δεν εμπλέκομαι στην προεκλογική εκστρατεία. Η μόνη εμπλοκή μας ως κυβέρνηση είναι να διασφαλίσουμε ότι όλα θα γίνουν όπως πρέπει να γίνουν. Όπως βλέπουμε, κυρίες και κύριοι.